15 κιλά η μπάρα, 15 κιλά ο δίσκος, 15 κιλά η μπάρα, 45 σύνολο. Είμαστε έτοιμοι. Έτοιμοι. 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7,
Δυνά. Είμαστε 5 λεπτά ακριβώς. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, επτά, οκτώ, εννιά, δέκα. Πάμε πέμπτος γύρος. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, επτά, οκτώ, εννιά, έντεκα, δώδεκα, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, επτά, Excellent. Super. Bravo. Τώρα αρχίζει το πιέζεις. Δεν πειράζει, δεν το σκέφτεσαι. Πάμε, πες το κούτι σου τώρα. Έλα, πάμε. Ναι, Ματίνα, μην κάθεσαι. Ένα, δύο, ψηλά, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, επτά, οκτώ, εννιά, μπράβο, 10. 7 και 20. Πάμε. Λέγοντας την πάρα. 7-30. Πάμε, Τίνα. Τώρα είσαι. Πάμε. Πάμε, ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, 6, 7, 8, 9, 10. Ωραία. Πόδια, δυνά. Ας το μετά σκέψεις τώρα, πάμε. Συγκεντρώσου στην πάρα. Μπράβο, πάμε τα 10. 11, 12, 3, 4, μπράβο, 15, όλα. 16, 17, 18, 19, 20. Μπράβο. Σκέφτεσαι τώρα το σουτσάκι και μια σκέψη σου πάνω. Δεν πειράζει. Εδώ είσαι, πάμε. Τέλειωσε όλο αυτό το γύρο. 9 και 10 είμαστε. Ανέβα. Ένα, άλλα 6, 2, 3, 4. Κάνε και καλό, 5. Ωραία.
πίσω. Έτσι, μπράβο. 1, 2, 3. Πάμε. 4, άλλο 1. Μπράβο. 9,54. Έλα, κοντά στην παρά. Ένας γύρος επί την Τίνα, πάμε. Δεν πειράζει, ξένα, δεν με νοιάζει, πιάσε πάρα. Πάμε, 10-10, δεν με νοιάζει, πάμε. Πάμε, πίσε το, σε παρακαλώ. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πίεσε το, πάμε, Τίνα, εδώ είμαστε, εδώ, πάμε, δεν έχουμε χρόνο, πάμε. Εδώ η ευκαιρία σου είναι. 1, 2, 3, 4, πάμε ξανά. Πες, Τίνα, πες. Πάμε, ναι. 5, 6, ωραία, ξανά. Έτσι, μπράβο. 7, 8, 9, άλλο 1, 10. Πάμε, εδώ είμαστε ακόμα. Πάμε το σκηνάκι τώρα. Ας τα τελειώσω, πάμε, δεν έχουμε χρόνο. Πάμε ρε. Πάμε Τίνα, πάμε. 1, 2, Μπράβο, Τίνα, πες. Ανέβα, Τίνα! Ανέβα, κάτι παράλληλο, πετάει, πάμε! 1, 2, 3, μην πέσεις, 4, 5. Πάμε, ξανά, πάμε να πέτε! Πάρτα ρε! 6, time. Στάρεψε.